Ποια είναι η αρχή της πυγμαχίας? Μάλλον από τη γέννηση του ανθρώπου και από την αρχαίγονη ανάγκη του να αμυνθεί, να επιτεθεί και να προστατεύσει τη ζωή του. Προέρχεται από την αρχαία ομηρική λέξη πυγμή, δηλαδή γροθιά, το καλύτερο όπλο που εξόπλιζε το ανθρώπινο σώμα. Τέσσερις χιλιάδες χρόνια π.Χ. σε αιγυπτιακά ιερογλυφικά καταγράφεται πως οι Αιγύπτιοι πολεμιστές ασκούνταν σε κάποιο είδος πυγμαχίας, τυλίγοντας γροθιές και καρπούς με επιδέσμους σαν ένα είδος πρωτότυπων γατιών. Στον αρχαίο ελληνικό κόσμο όμως, από πολεμική έκφραση γίνεται άθλημα. Στο προϊστορικό ακροτήρι Σαντορίνης για πρώτη φορά απεικονίζονται σκηνές πυγμαχίας το 1550 π.Χ. Στην Μινωική Κρήτη το 1500 π.Χ. ρητό απεικονίζει αθλήματα και μεταξύ αυτών την πυγμαχία. Οι αντίπαλοι φορούν προστατευτικά κράνη, πυγμαχικά γάντια, ζώμα για να καλύπτουν τα γενετικά τους όργανα και πιθανώς οι αγώνες τελείωναν με εξόντωση του αντιπάλου. Και στα ομηρικά έπι, στους επιτάφιους αγώνες προς τιμή του Πατρόκλου, περιγράφεται πυγμαχικός αγώνας μεταξύ Επιού και Ευριάλου. Το 688 π.Χ. η πυγμαχία εισάγεται στους 23ους Ολυμπιακούς Αγώνες με πρώτο Ολυμπιονίκη τον ονόμαστο από Σμύρνη και αργότερα τον ευθυμάχα αίτητο Διαγόρα το Ρόδιο, τα παιδιά και τα εγγόνια του. Κατά τη Ρωμαϊκή περίοδο, το άθλημα παρακμάζει και αναβιώνει το 17ο αιώνα στην Αγγλία. Το 1904 εισήχθη στους Ολυμπιακούς Αγώνες, στον Άγιο Λουδοβίκο τον Ήπα. Το άθλημα συνεχώς αναπτύσσεται και η Παγκόσμια Ομοσπονδία Πυγμαχίας φροντίζει να βελτιώνει τους κανόνες ώστε να διασφαλίζεται η προστασία των αθλητών. Η Ελληνική Ομοσπονδία Πυγμαχίας στοχεύει μέσα από τη μέγιστη στήριξη της εθνικής ομάδας την κατάκτηση Ολυμπιακού μεταλλίου που θα καταστήσει την Ελλάδα πρωταγωνίστρια παγκοσμίως.